Ελλάδος και μαζί ταξιδεύουμε σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα θα πάρετε μια μικρή γεύση από τα αλευρομουτζουρώματα στο Γαλαξίδι. Μουτζούρωμα και αλεύρωμα, μία παράδοση που κρατάει αιώνες. Αξίζει να βρεθείτε στο Γαλαξίδι και να δείτε τα αλευρομουτζουρώματα την καθαρά Δευτέρα. Ο κεντρικός δρόμος που οδηγεί στο λιμάνι έχει και την περισσότερη κίνηση. Ο αλευροπόλεμος ξεκινά από τα σοκάκια, όπου οι συμμετέχοντες κατάλληλα ντυμένοι με τα παλιά τους ρούχα ρίχνουν αλεύρι ο ένας στον άλλον. Οι κουδούνες, οι καραμούζες και οι σφυρίχτρες είναι απαραίτητες για το έθιμο και κάθε χρόνο συμμετέχουν μικροί και μεγάλοι. Όσοι δεν θέλουν να βρεθούν ανάμεσα στα αλευρομουτζουρώματα, στέκονται απέναντι στο δασάκι. Όλοι καταλήγουν στο λιμάνι, όπου εκεί γίνεται ο χαμός. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, ενώ μπορείτε να με βρείτε και στα social media. Καλή σαρακοσή σε όλους και του χρόνου.